την επανεμφάνιση του Αντιπροέδρου του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφαλείας Δημήτρη Μετβέντεφ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είχαμε αργά χθες βράδυ, ο οποίος ξαναχτύπησε σχολιάζοντας την ανακοίνωση που μόλις είχε αναρτήσει το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών περί μη δέσμευσης πλέον στο μορατόριουμ για την ανάπτυξη πυράβλων μέσου και μικρού βεληνικούς, αναρτώντας μία δήλωση η οποία και προκάλεσε αίσθηση και φυσικά ανησυχία στη Δύση, καθώς είπε: η δήλωση του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών σχετικά με την άρση του μορατόριουμ στην ανάπτυξη πυράβλων μεσαίου και μικρού βεληνικούς είναι αποτέλεσμα της αντιρωσικής πολιτικής των χωρών του ΝΑΤΟ. Αυτή είναι μια νέα πραγματικότητα, την οποία θα πρέπει να λάβουν υπόψη όλοι οι αντίπαλοι μας. Αναμένονται περαιτέρω βήματα, αφήνοντας έτσι ανοιχτό το ενδεχόμενο να έχουμε από εδώ και πέρα ανάπτυξη ρωσικών πυράβλων σε αρκετές ευαίσθητες περιοχές. Αυτό βέβαια, αν όντως συμβεί, που το πιθανότερο είναι να συμβεί, δεν θα ανακοινωθεί από τη Ρωσία, όπως δήλωσε το μεσημέρι και ο εκπρόσωπος της Ρωσικής Προεδρίας Δημήτρη Πεσκόβ. Η Ρωσία δεν έχει πλέον κανένα περιορισμό σε αυτό το θέμα. Η Ρωσία δεν θεωρεί πλέον ότι περιορίζεται από τίποτα. Συνεπώς, η Ρωσία θεωρεί ότι δικαιούται, εάν χρειαστεί, να λάβει τα κατάλληλα μέτρα και να προχωρήσει στα κατάλληλα βήματα. Είναι απίθανο να περιμένουμε ανακοίνωση της απόφασης του Προέδρου για την ανάπτυξη των συστημάτων. Άλλωστε μιλάμε για τον τομέα της άμυνας. Αυτό είναι ένα αρκετά ευαίσθητο και μη δημόσιο ζήτημα, δήλωσε ο Πεσκόβ. Ενώ την ίδια στιγμή Ρώσοι αναλυτές και δημοσιογράφοι προσπαθούν να μαντέψουν ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις της Μόσχας, με γνωστή Ρωσίδα δημοσιογράφο να αναρτεί σχόλιο του στρατιωτικού αναλυτή Αλεξάνδερ Χόφμαν, που εικάζει ότι μια τέτοια ανάπτυξη πυράβλων μπορεί να μην ξεκινήσει από την περιοχή του Καλίνιγκραντ όπως αναμένει η Δύση, αλλά για παράδειγμα από τις δυτικές περιοχές της Λευκορωσίας. Το σίγουρο είναι ότι όλοι συμφωνούν πως η ανάπτυξη των ρωσικών πυράβλων θα βλάψει κυρίως τις ευρωπαϊκές χώρες, καθώς μειώνεται κατά πολύ ο χρόνος άφιξης ενός ρωσικού πυράβλου κατά στόχου σε ευρωπαϊκό έδαφος. Ενώ κάτι τέτοιο δεν μπορεί να συμβεί κατά των ΗΠΑ, αφού δεν μπορούν να τοποθετηθούν σε κάποια γειτονική τους χώρα, όπως για παράδειγμα το Μεξικό κτλ. Τέλος, να πούμε ότι μέσα στη λίστα αυτών των πυράβλων οι Ρώσοι αναλυτές συμπεριλαμβάνουν και τους σύγχρονους Ορέσνικ, την κοινώς επανομαζόμενη αγριοφουντουκιά.